Δεύτερη συμμετοχή χρονιά στην Λάρισα, οι Βαλκανικοί Αγώνες. Θέλω να ευχαριστήσω την Ομοσπονδία, την Ολυμπιακή, τον κύριο Κατσαρό, αλλά και την τοπική Πολυμετρική Ομοσπονδία της Περιφέρειας της Θεσσαλίας για την βοήθεια, αλλά τη στήριξη και την διοργάνωση αυτών των αγώνων. Είναι σημαντικοί αγώνες, γιατί είναι αγώνες που δίνουν πρόκριμα για πανευρωπαϊκούς αγώνες, αλλά είναι και σημαντικοί αγώνες γιατί 11 χώρες, 230 περίπου αθλητές, επιπλέον συνοδοί, γυμναστές, προπονητές, παράγοντες, θα βρίσκονται στη Θεσσαλία, βρίσκονται στη Λάρισα για 3 μέρες. Είναι μεγάλη αυτή η υπόθεση, γιατί δημιουργείται ένα κίνημα πλέον αθλητικού τουρισμού. Το κίνημα αυτό γιγαντώνεται και παίρνει διαστάσεις κοινωνικές, οικονομικές και αναπτυξιακές. Φέτος λοιπόν ήρθε η ώρα, η Ελλάδα έχει αναλάβει τους Βαλκανικούς Αγώνες Νέων στη χώρα μας. Εν συνεννοήσει με τον Περιφερειάρχη, ο οποίος όλες τις μεγάλες διοργανώσεις αγκαλιάζει με τον ίδιο ζήλο, φέραμε λοιπόν αυτή τη μεγάλη διοργάνωση στην πόλη της Λάρισσας και έτσι ένα μεγάλο ραντεβού με 229 αθλητές και 1.200 γονείς που έχουν κατακλείσει την πόλη. Θα διοργανώσει αυτές τις μέρες στην πόλη της Λάρισσας τους μεγάλους αυτούς αγώνες. Οι 11 χώρες οι βαλκανικές έχουν δώσει ένα ραντεβού αθλητικό στην πόλη και είναι οι αυριανοί πρεσβευτές της πόλης μας που θα έρθουν και σαν τουρίστες. Γιατί η Ελληνική Πολυμετρική Ομοσπονδία, συνεργασία με τον μεγάλο Περιφερειάρχη μας, τον κύριο Αγοραστό, ξέρει πολύ καλά ότι αυτοί οι αγώνες δεν είναι αγώνες κολύμβησης, είναι και αγώνες αγοράς. Έτσι λοιπόν και αυτή τη χρονιά, στην πόλη λοιπόν της Λάρισσας, που έχει κατακλειστεί από 1.200 άτομα μαζί με τους αθλητές, δίνεται ένα ραντεβού για μεγάλα όρια, για μεγάλα ρεκόρ. Αυτοί οι αθλητές είναι οι αυριανοί Ολυμπιονίκοι και οι αυριανοί αθλητές των Βαλκανικών χωρών που θα πλησιώσουν μεγάλες εθνικές ομάδες. Έτσι λοιπόν μέσα από την πόλη της Λάρισσας και με την προσπάθεια που γίνεται το πολυμητήριο θα βγουν οι μεγάλες επιδόσεις. Πρέπει να ευχαριστήσει τον κύριο Αγοραστό, γιατί όλα αυτά τα χρόνια, όχι μόνο στην πόλη της Λάρισσας, αλλά και σε όλες τις πόλεις της Θεσσαλίας, που γίνονται μεγάλες διοργανώσεις, μας έχει αγκαλιάσει και εμείς, ειδικά σαν Πολυμετρική Ομοσπονδία, πρέπει να τον ευχαριστήσουμε, γιατί δεν είναι ένας περιφερειάρχης, ένας άνθρωπος που αγαπάει τον αθλητισμό. Και η Ελλάδα και εμείς αισθανόμεθα συγκινημένοι όταν βρισκόμαστε δίπλα. Θα συμμετάσχουν 11 χώρες φέτος, πολύ περισσότερες από πέρσι. Είναι η Τουρκία, η Βουλγαρία, η Αλβανία, το Μαυροβούνιο, η Μολδαβία, Βοσνία, Σερβία, Φύρομ, Ρουμανία, Κύπρος και η Ελλάδα φυσικά, με 229 κολυμβητές και κολυμβήτριες, προπονητές, συνοδοί, γονείς και παράγοντες. Τα αγόρια είναι γεννηθέντα το 1996-97 και τα κορίτσια το 1998-99.